Παργό. Κύπριο Μαρονίτη ιερέα, καθηγητή στη Ρώμη και μεταφραστή της Αγίας Έδρας, τον πατέρα Ανδρέα Εσκάνδαλα, που γράφει λεπτομερώς τι έγινε. Πρόκειται για ένα πολύτιμο προφητικό και ιστορικό έγγραφο. Του λέει μεταξύ άλλα, είναι πολύ σπουδαία, θα τα ακούσουμε. Παραθέτω σε εσάς, και ότι καθορίστηκε 20 χρόνια ετησίως, για να τους καθορίσατε, ο ίδιος ο πατήρας Κέρκη είχε καθορίσει 20 γλώσσες ετησίως για τους αδελφούς μοναχούς μας που από την χώρα μας θα πηγαίνουν κάθε χρόνο στην Κύπρο για αποστολή. Και του λέει ο Γενικός Ηγούμενος, όμως εμείς πήραμε μόνιμη απόφαση και στείλαμε 2 από τους μοναχούς μας στην νήσιο Κύπρο. Και αυτή είναι ο πατήρ Πέτρος ο Αγιογράφος, Κυπριακής καταγωγής αυτός, και έχει σαν συνοδό του τον πατέρα Μακάριο Ασκούτη, Λιβανέζικης καταγωγής. Οπότε οι πρώτοι 2 μοναχοί, ένας από την Κύπρο και ένας από τον Λίβανο, που ήταν στη Νήσι. Παροτρύναμε τους εν λόγω πατέρες να ανοίξουν σχολείο για τη μόρφωση, να συγκεντρώνουν τα παιδιά από όλα τα χωριά και μέρη όπου υπάρχουν Μαρονίτες, διότι το κάθε χωριό από μόνο του δεν έχει αρκετά παιδιά. Είχα και γνώσεις για την κατάσταση εδώ. Και για να επωφεληθεί ολόκληρη η μαρονιτική κοινότητα της Κύπρου, κάθε τόσο να περιοδεύουν στα μακρινά χωριά, για να διδάσκουν και να καθοδηγούν τους Μαρονίτες πιστούς, όσο τους επιτρέπει βέβαια, όσο τους επιτρέπουν οι γνώσεις και οι ικανότητές τους. Και συνεχίζει, σκοπός μας είναι να ιδρύσουμε μοναστήρι για να παραχθεί περισσότερο όφελος και να μονιμοποιηθεί το όφελος. Είχαν πεποίθηση οι μοναχοί ότι μόνο με μοναστήρι μπορεί να παραχθεί όφελος και να είναι μόνιμο. Και τώρα, λέει, συνεχίζει η επιστολή, οι εν λόγω πατέρες βρίσκονται στην Κύπρο εδώ και περισσότερο από 2 μήνες. Δηλαδή, αν η επιστολή γράφτηκε το Σεπτέμβριο, σημαίνει τον Ιούλιο ήταν στην Κύπρο οι μοναχοί. Ήρθαν τον Ιούλιο. Και αν με ρωτούσες από πού θα ζουν αυτοί οι 2 μοναχοί, αφού οι κάτοικοι της Κύπρου είναι φτωχοί, ακόμα ένα σημείο ότι γνώρισαν περισσότερα από ό,τι νομίζουμε. Και το απαντούσαν, όταν είδαμε την ανάγκη που έχει η Κύπρος, βασιστήκαμε στον Θεό, τους στείλαμε και τους δώσαμε φιλοδόρημα από το Ταμείο του Φτωχού μας Τάγματος 60 γλώσσες, εκτός από τις ανάγκες του ταξιδιού τους. Και είπαμε, ο γνώστης των επιδιώξεων, δηλαδή ο Θεός, είναι άψος. Τους παροτρύναμε επίσης, το παιδί που οι γονείς του μπορούν να το εφοδιάσουν με τροφή, καλώς. Το φτωχό που οι γονείς του δεν έχουν τη δύναμη να το εφοδιάσουν. Ταΐστε το εσείς από το ψωμί που ο Θεός θα σας στείλει. Άλλη ιστορία. Μεγάλη πνευματική κατάσταση. Να μοιράζουμε το ψωμί μας με εκείνους που δεν έχουν. Με την ελπίδα στο Θεό και το ζήλο των καλών ανθρώπων θα προκύψει από το σχολείο αυτό όφελος μεγαλύτερο από ό,τι στη σχολή Αντούρα. Η σχολή Αντούρα στο Λίβανο ήταν η καλύτερη σχολή τότε, γνώστη μεγάλη σχολή. Και αυτό περιληπτικά ήθελα να σας αναφέρω και προσδοκούμε στην δραστηριότητα και στην μέρημνά σας για τη στήριξη και εδραίωση αυτού του σχολείου και έτσι να είστε συνέτερος μαζί μας με το τάγμα μας σε αυτή την ευεργεσία. Εξάλλου και αναφορικά με την προστασία των μοναχών στην Κύπρο, ο κύριος Πρόξενος της Γαλλίας δηλαδή, ο κύριος Πρόξενος μας διαβεβαίωσε ότι ανάλαβε την προστασία τους. Ας αποπεδατώσει καλώς ο Κύριος μας σε αυτό το έργο και ας ολοκληρώσει σε εμάς την Θεία θέλησή του. Αυτά τα λόγια τα βρίσκουν στο συνολικό έργο του Αλαμπούτη, Κασλίκα, αριθμός 111, σελίδα 164. Τώρα,
να μην νομίζουμε ότι ήταν στρωμένο χαλί. Υπήρχαν μεγάλα εμπόδια για τους μοναχούς να μπορέσουν να διεκπαιρώσουν το έργο τους. Στην Κύπρο, και εν τω μεταξύ, σε αυτή την περίοδο ακριβώς, αλλάζουμε και το γενικό ηγούμενο και έρχεται ο δεύτερος γενικός ηγούμενος που θα αναλάβει τη σκητάλη για την Κύπρο, ο Αμπάς Θωμάς Αλαμπούτη, από το 1735, δηλαδή από την ημερομηνία ακριβώς που ήρθαν οι μοναχοί, μέχρι το 1741, μέχρι που ολοκληρώθηκε το μοναστήρι του προφήτη Ηλία. Στην Κύπρο οι Μαρονίτες μοναχοί διαπίστωσαν την τραγική κατάσταση των ομοθρήσκων τους Μαρονίτες. Εντόπισαν 150 με 200 άτομα σε 6-7 χωριά, μερικές οικογένειες, κάθε χωριό. Σήκωσαν μανίκια και με αφοσίωση προσπάθησαν να κινητοποιηθούν για να εκπληρώσουν τους στόχους της αποστολής τους, τους οποίους ήδη ξέρουμε. Δυστυχώς όμως, βρέθηκαν αμυνέτωτοι με πουνά εμποδίων. Συνάγεται όμως από τις αλληλογραφίες του Γενικού Ηγουμένου Αλαμπούτη ότι οι μοναχοί άρχισαν να δραστηριοποιούνται στην πόρτα της Πάχου, στη Λευκοσία, με μια μικρή μονή σπίτι με σχολείο. Είναι κάπου εδώ. Το επόμενο. Αυτό κάτω. Με μια μικρή μονή και σχολείο. Μέσα από πολύμορφα εμπόδια, άλλα υπόγεια και άλλα φανερά. Τόσο εκ μέρους των Λατίνων και Φραντσισκανών μοναχών τότε, όσο δυστυχώς και από τον Μαρονίτη Πατριάρχη, Ιωσήφ Νταργάμ Αλχάζελ. Και δεν μιλούμε μόνο για τον πόλεμο που είχαν να αντιμετωπίσουν με την Οθωμανική διοίκηση και την Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία. Είχαμε και τα εσωτερικά προβλήματα, όπως πάντα. Και αυτά τα εσωτερικά είναι εξαιτίας συμφερόντων εξουσίας ή διατήρησης δικαιωμάτων ή προσωπικών αντιπαλωτήτων και πεισμάτων, αψηφώντας την δύσμερη κατάσταση του βιβλίου. Και όμως, απτόητη η ηγεσία του Τάγματος, με επικεφαλής τον Γενικό Ηγούμενο Θωμά Αλαμπούτη, απίφθινε επιστολή παρακαλώ στην Αγία Έδρα μετά από 2 χρόνια, κατά τα μέσα του μήνα Φεβρουαρίου 1737, και την δήλωσε σε αυτή την επιστολή, ανοίγοντα εισαγωγικά. Προσπαθούμε να επιτελέσουμε στην Ίσο Κύπρο την αποστολή που η Ιερά Σύνοδος μας έχει διατάξει και κανένα εμπόδιο δεν μπορεί να μας αποτρέψει, όποιο κι αν είναι αυτό. Μεγάλη απόφαση. Και αυτό από το συνολικό έργο Αλαμπούτη. Επίσης, κατά τα μέσα του Νοεμβρίου 1737, η ίδια η ηγεσία του Τάγματος αποφάσισε και έστειλε μέλος του Γενικού Συμβουλίου στην Κύπρο, Γενικό Σύμβουλο δηλαδή, τον πρώτο Γενικό Σύμβουλο, τον πατέρα Ιωσήφ Καραάνη. Για ποιον λόγο, όπως σημειώνεται στα αρχεία του Τάγματος, ανοίγω εισαγωγικά, να επισκεφθεί τη μονή, να διευθετήσει τα περί αυτής και τα περί της αποστολής και να φροντίσει το σχολείο. Οπότε δούλευε η υπόθεση στην πύλη Πάθου από το 1735, 36 και 37. Και διότι υπήρχαν πολλά προβλήματα, ήρθε η Σύνοδος της Λευκοσίας το 1738 να λύσει μερικά προβλήματα για τους Μαρονίτες μοναχούς και για τους Μαρονίτες γενικότερα εδώ. Να υπενθυμίσω ότι το 1736
ο Πάπας απέστειλε τον Ασσεμαένη, τον γνωστό μας πια, τον μεγάλο λόγιο, τον έστειλε στο Λίβανο και έγινε εκεί υπό την προεδρία του και την προεδρία του Πατριάρχη, του ιδίου του Πατριάρχη, τον Χέρζε, έγινε η σύνοδος του Όρους Λιβάνου για να διοργανωθεί η Μαρονίτικη Εκκλησία σωστά σύμφωνα με το εκκλησιαστικό δίκαιο. Και μετά από 2 χρόνια από αυτήν τη σύνοδο, ο Σεβασμιότατος Αποστολικός Λεγάτος Μονσινιόρ Ιωσήφ Σίμωνα Ασημάνη, έχοντας υπόψη των προβλημάτων που υπάρχουν και στην μαρονιτική κοινότητα της Κύπρου, καθώς και των δυσκολιών που οι Μαρονίτες μοναχοί αντιμετωπίζουν στην αποστολή τους, που ο ίδιος είχε επιδιώξει μετά την ολοκλήρωση της Συνόδου του Όρους Λιβάνου το 1736, προέτρεψε και την Σύνοδο της Λευκωσίας στον Ιερό Ναό του Κύριου Σταυρού στη Λευκωσία στις 3 Μαρτίου του 1738. Να το. Αυτός. Σε αυτή τη σύνοδο, υπό την προεδρία λοιπόν του Ασσεμαένη, συμμετείχαν Λατίνοι εκκλησιαστικοί προϊστάμενοι, φραγκισκανοί πατέρες μοναχοί, Μαρονίτες ιερείς από 7 χωριά, ο αντιπρόσωπος του Μαρονίτη Πατριάρχη, ο μοναχός πατήρ Πέτρος ο Κύπριος και ο αντιπρόσωπος του τάγματος των Μαρονιτών μοναχών του Αγίου Αντωνίου που βρισκόταν στην Κύπρο, ο Γενικός Σύμβουλος, ο πατήρ Ιωσήφ Παγάλη. Οπότε όλα τα εμπλεκόμενα μέρη ήταν στη σύνοδο. Εκτός από την οργάνωση των εσωτερικών δομών των μαρονιτικών ενωριών και την επιβαλλόμενη υιοθέτηση και εφαρμογή των αποφάσεων της Συνόδου του Όρους Λιβάνου, διότι οι αποφάσεις του Όρους Λιβάνου ήταν για όλους τους Μαρονίτες, δεν ήταν μόνο για το Λίβανο. Καθορίστηκαν επίσης οι κανόνες του εκκλησιαστικού δικαίου σχετικά με την οργάνωση και την εγκατάσταση των Μαρονιτών μοναχών στην Κύπρο και συγκεκριμένα των μοναχών του τάγματος του Αγίου Αντωνίου του Όρους Λιβάνου που διέμεναν σε ιεραποστολή στην Κύπρο από το 1735. Από τα 16 συνολικά συμπεράσματα οι αποφάσεις της Συνόδου της Λευκωσίας, σε 3 από αυτά διευθετείται επίσημα και το έργο της αποστολής των Μαρονιτών μοναχών στην Κύπρο, όπως ακριβώς περιγράφεται στον οδικό χάρτη του Γενικού Ηγουμένου που έχουμε διαβάσει το 1735. Οι ίδιες οδηγίες εδόθηκαν δηλαδή και στους μοναχούς στη Σύνοδο. Συγκεκριμένα, στη δεύτερη απόφαση λέει τόσο οι μοναχοί του τάγματος του Αγίου Αντωνίου του Όρους Λιβάνου που διαμένουν στις κοινότητες της Κύπρου λόγω της ειδάς αποστολής τους, όσο και οι πρωτοπαπάδες και οι ιερείς των ενωριών των Μαρονιτών θα συγκεντρώνονται 2 φορές τον χρόνο στον ξενώνα Λευκωσίας των σεβαστών πατέρων των μικρών μοναχών του Αγίου Φραγκίσκου της Τήρησης, δηλαδή μετά την εορτή των Θεοφανίων του Κυρίου και μετά την εορτή των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, και εκεί ενώπιον του εδεσιμότατου προεδρεύοντα πατέρα θα ασχοληθούν με τα εκκλησιαστικά θέματα και αν οποιαδήποτε διαφωνία ή διαμάχη συμβεί μεταξύ τους ή με τον πληθυσμό θα διευθετηθεί με την δέουσα επιμέλεια. Οπότε εντάσσονται και οι Μαρονίτες μοναχοί στην Κύπρο μέσα στα δρόμενα της Εκκλησίας των Μαρονιτών της Κύπρου εδώ. Στην 5η απόφαση, οι μοναχοί του Αγίου Αντωνίου θα ανοίξουν ένα σχολείο για αγόρια στο χωριό Μαρκίν ή στην εκκλησία του προφήτη Ηλία στο Μετόχι, στο οποίο θα διδάξουν στα παιδιά να διαβάζουν, δηλαδή πρέπει να τους διώξουν από τη Λευκωσία. Αποφασίστηκε λοιπόν ή στο Μαρκίν ή στην εκκλησία του προφήτη Ηλία, στο οποίο θα διδάξουν στα παιδιά να διαβάζουν και να γράφουν
την συριακή γλώσσα, την αραβική και την ελληνική, καθώς και να τα εμποτίσουν με τα βασικά στοιχεία του χριστιανικού δόγματος και της γραμματικής. Επίσης, θα αναλάβουν να ανοίξουν και άλλο σχολείο στην κοινότητα Αγίου Αντωνίου Κεφαλόφρεσκου ή της Αγίας Μαρίας Κεφρέας. Και όλες τις Κυριακές και τις Άγιες Εορτές Αρχίας, τουλάχιστον ένας από τους μοναχούς αυτούς θα πηγαίνει στις γειτονικές κοινότητες, ειδικά σε όσες στερούνται οι ιερείς, για να τελούν τη λειτουργία και τα Θεία Μυστήρια και να εξομολογούν και να χορηγούν τη Θεία Κοινωνία στους πιστούς. Καθορίστηκε λοιπόν και η 13η απόφαση κάθε χρόνο κατά την περίοδο της Σαρακοστής, όπως σήμερα είμαστε σε περίοδο της Σαρακοστής, οι μοναχοί του Αγίου Αντωνίου θα περιφέρονται σε όλες τις κοινότητες για να δεχτούν τις εξομολογήσεις των πιστών μαρονιτών και θα φροντίσουν ώστε αυτοί να λάβουν τη Θεία Κοινωνία κατάλληλα το Πάσχα. Αγαπητοί μου, αυτές είναι οι προϋπόθεσεις για την αποστολή των μαρονιτών μοναχών. Τώρα, τελικά οι μοναχοί πήγαν στο Μετώχιο, στο χωριό Μετώχιο. Και διερωτιέται κανείς, γιατί στο Μετώχιο, αφού τους είχαν συγκριθεί είτε στο Μαρκή. Το χωριό Μετώχιο κατά την περίοδο αυτή, αγαπητοί μου, πρώτον, ήταν το μεγαλύτερο σε πληθυσμό και σημαντικότερο μαρονιτικό χωριό της Κύπρου. Αυτό αποδεικνύεται και από την καταγραφή του 1565, στην οποία οι άνδρες κάτοικοι του χωριού ανέρχονταν στους 120 τον αριθμό. Για την περίοδο, για την εποχή εκείνη, 120 άνδρες μόνο, χωρίς παιδιά και γυναίκες. Είναι μεγάλο χωριό. Που αποδεικνύει λοιπόν ότι ήταν αρκετά μεγάλο για την εποχή. Το ίδιο διαβεβαιώνει και το επιβλητικό μέγεθος και μεγαλείο της Ενωριακής Εκκλησίας του προφήτη Ηλία, οικοδόμημα του 1500 με 1508, σε σύγκριση με τους λοιπούς μαρονίτικους ναούς της εποχής, αλλά και της δεύτερης εκκλησίας στο χωριό, αφιερωμένη στον Άγιο Μάμα. Να συγκρίνουμε την εκκλησία του προφήτη Ηλία με τις υπόλοιπες της εποχής εκκλησίας, είναι διπλάσια στο μέγεθος και στον όγκο. Είναι πολύ πιο μεγάλη από τις άλλες εκκλησίες. Δεύτερο στοιχείο, ο Γερόναμο Ταντίνη, το 1596, καταγράφοντας 19 μαρονίτικα χωριά, αναφέρει το χωριό Μετώχιο στην αρχή του καταλόγου. Ποιος είναι ο λόγος? Ούτε αλφαβητικά ταιριάζει, ούτε σε απόσταση χιλιόμετρων ταιριάζει, ούτε σε τίποτα. Απλά είναι όπως σήμερα. Αν θα πούμε για τους μαρονίτες και τα χωριά, θα πούμε για τον Κορμακίδη πρώτο. Είναι λογικό αυτό. Λοιπόν, όνομα αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι από το χωριό Μετώχιο, που δεν έγινε από άλλα χωριά καθόλου, κατάγονται πολλές αξιόλογες εκκλησιαστικές προσωπικότητες, οι οποίες αυτές προσωπικότητες ήταν απόφοιτοι της Μαρονίτικης σχολής της Ρώμης. Από το Μετώχιο απόφοιτοι λοιπόν της περίφημης Μαρονίτικης σχολής της Ρώμης, ο πατήρ Μαρών, ο πατήρ Μάρκος Στέφανος, ο πατήρ Πέτρος τον Καπριέλ, ο πατήρ Μιχαήλ. Δεν βλέπουμε σε κανένα άλλο χωριό να έχει 4, 5, 6 απόφοιτους της σχολής αυτής. Καθώς επίσης από το Μετώχιο οι δύο πλούσιες καλογραίες, η Βαρβάρα και η Μάρθα, για τις οποίες κάνει μνήμα ο Στέφανος ο Ντουαίδη, οι οποίες πήγαν στην κοιλάδα κανονική στο Πατριαρχείο και πρόσφεραν συνολικά 10.000 γρόσα στο Πατριαρχείο. Πολύ χρήμα 10.000 από το Μετώχιο. Οι κάτοικοι λοιπόν του χωριού παραχώρησαν την εκκλησία του προφήτη Ηλίας του Μαρονίτες μοναχούς με πάρα πολλές λάβες
μετά από 235 χρόνια ως ενοριακός ναός. Ήταν πολύ παλιά έκκληση. Και το τρίτο, το χωριό Μετόχη, με τους πολλούς κατοίκους του λοιπόν, βρίσκεται επίσης ανάμεσα σε άλλα μαρονίτικα χωριά. Και είναι όπως η Αγία Μαρίνα, βόρειο-ανατολικά, και το Φλούδι στα νότια, ο Ασώματος. Στα βόρεια η Καμπυλή, το Μαρκή, η Καρβάζα. Αυτή η περιοχή, σε αυτή την περίοδο, απέμειναν παραπάνω μαρονίτες από ό,τι στην Κυπρέα και στο Σιχαρί και στην Πλεπίνη που είχαν εξαφανιστεί. Έτσι, οι μοναχοί αποφάσισαν να εγκατασταθούν στο Μετόχι, από όπου θα μπορούσαν να βοηθήσουν αφενός μεγαλύτερο αριθμό παιδιών με το σχολείο και αφετέρου όσο το δυνατόν περισσότερους πιστούς. Επισκέβασαν την εκκλησία και έφτιαξαν το μοναστήρι δίπλα σε αυτήν ως ενιαίο συνεχές ύλη. Απέραντο έργο διάσωσης εντός της μονής και εκτός. Με τα πόδια, με τα μουλάρια, με τα γαϊδούρια, να τρέχεις σε όλα τα χωριά. Αμέσως μετά τις ρυθμίσεις που θέσπισε η Σύνοδος της Λευκωσίας, σχετικά με την αποστολή των μοναχών, αυτοί χωρίς καθυστέρηση εγκαταστάθηκαν στο Μετόχι, οργανώθηκαν και άρχισαν καταρχάς με το σχολείο, πάλι σχολείο εκεί. Το γεγονός αυτό χαροποίησε τον Γενικό Ηγούμενο, τον Αλαμπούδη, ο οποίος σε επιστολή του προς τον Ασημαένη, το φίλο μας, στις 25 Μαρτίου 1738 γράφει: «Πράγματι διαπίστωσα ότι ο Θεός επιθυμεί την παρουσία των μοναχών μας σε εκείνη την νήσο». Και την ίδια χρονική περίοδο, το 1738, ο Γενικός Ηγούμενος ο ίδιος χαίρεται που οι μοναχοί μετακινήθηκαν στο χωριό Μετόχι. Αυτό δηλώνει σε επιστολή του στο Γενικό Σύμβουλο Καράλη, που βρισκόταν ακόμα στην Κύπρο, και του λέει: «Ευαρεστήθηκα πολύ από την μετακίνηση των μοναχών», μετακίνηση δηλαδή από την Λευκωσία στο Μετόχι, από την μετακίνηση των μοναχών, επειδή από τότε που πήγαν στην Κύπρο επιθυμούσαν να είναι το σχολείο στο Μετόχι. Ευχαριστούμε τον Θεό που τα έφερε σύμφωνα με τη Θεία Θέληση. Αυτά είναι τα γεγονότα. Και όχι μόνο αυτό. Φαίνεται ότι ο ρόλος των μαρονιτών μοναχών στην Κύπρο αγκαλιάστηκε ευρέως από τους μαρονίτες της νήσου. Διευρύνθηκε και κατέστη σημαντικός. Παρήχαν υπηρεσίες στο χωριό Μετόχι το ίδιο, στην Αγία Μαρίνα, στο Φλούδι, τον Ασώματο. Συνήθως σε αυτά τα μέρη κοντινά, μπαίνοντας με τα πόδια. Πιο μακριά, καβάλα σε γαϊδούρια ή σε μουλάρια. Παρήχαν υπηρεσίες στην Καμπύλη, στην Καρπάσα και το Μαρκή. Επίσης, κατά καιρούς, ειδικά στις Κυριακές και σε περιόδους πνευματικής ανάγκης, επισκέπτονταν την Κιθρέα. Φανταστείτε δηλαδή την εποχή εκείνη να πας από το Μετόχι στην Κιθρέα. Θέλεις μια ημέρα. Το βουνό, τον Κορμακίτη. Το Κορμακίτης ήταν πολύ, σε αυτή την περίοδο, ήταν πολύ άγνωστο μέρος. Ήταν πολύ δύσκολη η πρόσβαση και έκανε πολύ χρόνο μέχρι να πας αυτό. Επίσης, λοιπόν, έτσι, για περαιτέρω οργάνωση, ο Γενικός Ηγούμενος αποφάσισε να στείλει στην Κύπρο μια εξέχουσα προσωπικότητα του Τάγματος για να συμβάλλει και να εργαστεί μαζί με τον Γενικό Σύμβουλο και τους λοιπούς μοναχούς. Αυτή η προσωπικότητα δεν ήταν άλλη από τον δέος Γενικό Ηγούμενο, τον Αβά Μιχαήλ Ισκάνδαρ, τον οποίο δίκαια μπορούμε να αποκαλέσουμε πατέρα του Τάγματος στην Κύπρο και ο οποίος συνέταξε εκείνος τον οδικό χάρτη για την αποστολή. Σε σχετική έκθεση του Τάγματος του μηνός Ιουνίου 1738 αναφέρονται τα εξής. Ο Γενικός Ηγούμενος Αββάς Θωμάς Αλαμπούτ διαβίβασε στον Γενικό Σύμβουλο πατέρα Ιωσήφ Καράλη επιστολή
στην οποία αναφέρει ότι είναι έτοιμο να στείλει τον Αββά Μιχαήλ Σκάνδαρ στην Νήσο Κύπρο για να ολοκληρώσει εκείνο που ο σεβασμιότατος Ασεμαένη είχε αρχίσει. Από διευθετήσεις και ρυθμίσεις αναφορικά με το εκεί σχολείο και το ιεραποστολικό έργο. Από την ιστορία του τάγματος του Πλάιπερ. Λοιπόν, για να υπάρχει εδώ στην Κύπρο ένας γενικός σύμβουλος του τάγματος και μετά να σταλεί ο τέος γενικός σύμβουλος του τάγματος. Μα είναι μεγάλη ιστορία, δηλαδή είχαν δώσει όλο το είναι τους το τάγμα των Μαρονιτών Μοναχών για τους Μαρονίες της Κύπρου για να έρθουν η μισή διοίκηση του τάγματος ήταν στην Κύπρο. Απέραν του, τι λέει αυτό, απέραν του και επίπονο του έργου των Μαρονιτών Μοναχών για τη διάσωση των Μαρονιτών της Κύπρου. Γνωρίζουμε το αποτρόπαιο και εχθρικό περιβάλλον απέναντι στους Μαρονίτες στο νησί. Το γνωρίζουμε τόσο από την πλευρά των Οθωμανών διδακτητών, όσο και ιδιαίτερα από την πλευρά των ελληνοορθόδοξων εκκλησιαστικών αρχών της Κύπρου. Τα πολλά και διάφορα αφηγήματα, όπως η περιγραφή του πατρός Ιερώνυμου Τανδίνη το 1593, η αναφορά του πατέρα Τζοβάνι Πατίστα Ντετότη το 1636, η έκθεση του πατρός Βαρθολομαίου Σκάνδαρ του Κύπρου το 1776, καθώς επίσης η έκθεση του Μαρονίτη Γενικού Δικαρίου της Κύπρου, Ιωάννη Τσιλίδη, το 1898, και τόσοι άλλοι ιστορικοί και συγγραφείς μας περιγράφουν ξεκάθαρα το ασταμάτητο και ανελαίητο μαρτύριο των Μαρονιτών της Κύπρου από τον 16ο μέχρι τον 19ο αιώνα. Και ένα έργο αφοσιωμένης αγάπης μεν, αλλά σε ναρκοπαίδι. Αυτός. Ο Πατριάρχης μας εδώ, και σαν να μην έφταναν τα δυσμενή και τρομερά εξωτερικά εμπόδια, υπήρχαν δυστυχώς και τα εσωτερικά. Μια από τις σημαντικότερες και τις πιο αποκαλυπτικές γνωστοποιήσεις από αυτή την πλευρά είναι αυτή που ο Γενικός Ηγούμενος Αλλαπούτη απέστειλε στον Καρδινάλιο Ράσπολη. Ο ρόλος του Καρδινάλιου αυτού ήταν να υπερασπίζεται το τάγμα στην Αγία Νέρα. Αυτό έγινε στις 18 του Ιούνιου του 1738. Ο Αποστολέας λοιπόν ενημερώνει τον Παραλήπτη για την πορεία της συνόδου του Όρους Λιβάνου, τι έγινε εκείνα, και για άλλα θέματα, εκ των οποίων το πιο σημαντικό είναι εκείνο της Κύπρου. Συγκεκριμένα αναφέρεται στην ανέγερση του μοναστηριού στην Κύπρο και στις προσπάθειες του Μαρονίτη Πατριάρχη Ιώσου Δαργάμ Αλχέζιν να το κρεμίσει, αν μπορούσε, στα κεφάλια των μοναχών. Ανοίγω τα εισαγωγικά, τι γράφει ο Γενικός Σύμβουλος. Αναφορικά με την Νήσο Κύπρου, η εκλαμπρότητα σας γνωρίσει για τη λειτουργία του σχολείου που εκεί ανεγέρθηκε. Το σχολείο λειτουργεί. Μετά από τις παροτρύνσεις του Αποστολικού Αποσταλμένου, έστειλα στην εν λόγω Νήσο τον πανεοσιολογιότατο Αββά Μιχαήλ Σκάνδαρ, στάδι και εγώ Μιχαήλ Σκάνδαρ, να με ρυθμίσει για την ίδρυση του νέου σχολείου εκτός του υφιστάμενου, δηλαδή θα πρέπει να κάνουμε ακόμα ένα σχολείο, εξαιτίας της μεγάλης απόστασης μεταξύ των χωριών. Τώρα βρίσκονται εκεί 4 ιερείς και θα εργαστούμε, αν είναι δυνατόν, για ανέγερση του μοναστηριού. Έδωσα γι' αυτό τη σχετική άδεια στον πανοσιολογιότατο, ο οποίος είναι ικανός για εκτέλεση τέτοιων έργων. Σας έχω αναφέρει ότι ο ευαισθητότατος παπάς Ηλίας Σαντ Αλιόζη
και ο πατέρας Μιχαήλ ο Καρμελίτης, κατευθυνόμενοι προς την Ρώμη εκ μέρους του Μακαριωτάτου Πατριάρχη, πέρασαν από την νήσο την Κύπρο και ο παπάς Ηλίας έκανε ό,τι μπορούσε για να καταστρέψει τις προαναφερθήσεις προσπάθειές μας. Αναμένω από τον Αβά Μιχαήλ Σκάντα να μας διασαφηνίσει αυτά τα δυσάρεστα νέα. Τώρα γιατί ο Πατριάρχης ήταν εναντίον, έτσι πολύ σύντομα σε εισαγωγικά. Ο Ιωσήφ Ταργάμ Χέζη δεν ήταν εύκολος Πατριάρχης. Πρώτον, δεν εξελέγηκε κανονικά από την Ιερά Σύνοδο και με την επιδροή της οικογένειάς του που ήταν οι θεοδάρχες της περιοχής του Πατριαρχείου. Έγινε Πατριάρχης. Στη Σύνοδο του Όρου του Μάνου, ενώ ο Ασσεμαένη προσπαθούσε να βάλει τάξη και να λύνουν οι Μητρόπολεις των Μαρονιτών, δηλαδή αρχιεπισκόποι στις περιφέρειες όπως είναι παντού, ανεξάρτητα, ο κάθε επίσκοπο να μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Να μην παραμείνουν όπως είναι, να εξαρτώνται από τον Πατριάρχη, δηλαδή να είναι εκπρόσωποι του Πατριάρχη οι επίσκοποι. Ήταν. Αλλά να είναι ανεξάρτητοι όπως λέει το εκκλησιαστικό δίκαιο. Αυτό δεν άρεσε στον Πατριάρχη. Και διάφορα άλλα τα οποία εισηγήθηκε ο Ασσεμαένη που τελικά δηλαδή έγιναν, αλλά και είναι σε αυτή τη σύνοδο επίσης που ορίστηκε τελικά η Κύπρος ως ανεξάρτητη περιφέρεια Αρχιεπισκόπου Κύπρου. Προηγουμένως έμενα στο Λίβανο χωρίς να υπάρχει νομική κατάσταση εκκλησιαστική. Είναι το 1736 που ορίστηκε σε αυτή τη σύνοδο μεταξύ των Μητροπολών, των αρχιεπισκοπικών περιφέρειων των Μαρονιτών, είναι και εκεί. Λοιπόν, ο Πατριάρχης λοιπόν ήταν εναντίον, πρώτα διότι ήταν εναντίον του Ασσεμαένη και έστειλε αυτούς τους παπάδες από τον Λίβανο στη Ρώμη με επιστολή και ζητούσε την ακύρωση των αποφάσεων της Συνόδου του Όρου του Μάνου. Ήταν εναντίον λοιπόν του Ασσεμαένη. Και διότι ο Ασσεμαένη ήθελε στην Κύπρο να κάνει σύνοδο, φαίνεται δεν το άρεσε. Το άλλο το θέμα. Μπορεί ο Πατριάρχης να είχε διαφορές με το ίδιο το τάγμα των μοναχών οι οποίοι δέχτηκαν να έρθουν στην Κύπρο χωρίς να πάρουν την άδειά του. Ενώ δεν εξαρτούνται από τον Πατριάρχη, εξαρτούνται από την Αγία Νέα. Όλα αυτά λοιπόν συνέδυναν ο Πατριάρχης να είναι εναντίον. Λοιπόν, επιπλέον το 1738 και 1739, παρά τη σκληρή και εντατική εργασία των Μαρονιτών μοναχών στο δύσκολο έργο της Ιεραποστολής τους, τα ενδομαρονιτικά και ενδοκαθολικά εμπόδια δεν μας φτάνουν τα υπόλοιπα, πολλαπλασιάστηκαν. Τον Πατριάρχη που εναντιώνεται υποστηρίζουν κι άλλοι υποστηρικτές του Πατριάρχη, καθώς επίσης και μερικοί μαθητές της Μαρονίτικης Σχολής της Ρώμης. Εναντίον είναι επίσης οι Λατίνοι Ιεραπόστολοι. Στις 17 Οκτωβρίου του 1738, ο Γενικός Ηγούμενος λοιπόν, Αντραμπούτη, έγραψε στο Γενικό Σύμβουλο των Ευρισκόμενων στη Ρώμη τα εξής. Ο Σεβασμιότατος πατήρ Μιχαήλ Σκάντα βρίσκεται ακόμα στην Κύπρο. Όμως από τότε που πήγε, δεν πήρα από αυτόν καθησυχαστικό χαπάρι για την ολοκλήρωση του έργου, εξαιτίας του οποίου αντιπαλότητες πολλές διαδραματίζονται, προερχόμενες από τον Πατριάρχη και τους υποστηρικτές του, καθώς και από τους Λατίνους μοναχούς.
Ενώ το 1739, μέσα του Ιανουαρίου, ο ίδιος ο Γενικός Ηγούμενος με αυξημένη ανησυχία αποφύγεται αυτή τη φορά γραπτός στον Μωσινιώνα Σανάνη και πάλι. Δεν του λέει. Στη συνέχεια, σας πληροφορούμε αναφορικά με την Ιερά Αποστολή ότι αρχίσαμε τώρα να διαισθανόμαστε τις μυστικές εχθρότητες από τους μοναχούς των Αγίων Τόπων, κάτι που δεν περιμέναμε. Αυτό συμβαίνει στην Κύπρο, στην Άκα, δηλαδή στην Άκρα της Παλαιστίνης, και σε οποιοδήποτε μέρος όπου το χέρι τους μπορεί να φτάσει. Στόχος τους είναι να σταματήσουν τους μοναχούς μας από την αποστολή τους και τη λειτουργία των σχολείων. Το πλήθος λοιπόν των αντιπάλων στην αποστολή και το έργο του τάγματος στην Κύπρο δεν μείωσε την αποφασιστικότητα των μοναχών να φέρουν σε πέρας την αποστολή τους. Η αγάπη και η αφοσίωσή τους προς τους Μαρονίτες αδελφούς τους σε σκληρή δοκιμασία που βρίσκονται και η εξαιρετική αποστολή διάσωσης υπερτερούν κατά πολύ των προσωπικών συμφερόντων και φιλοδόξια. Αυτό καταδεικνύει σε επιστολή του και πάλι ο ηγούμενος, ο Γενικός Ηγούμενος, στον φίλο του Ασημένη στις 22 Ιανουαρίου του 1740, όπου τον ενημερώνει τα ακόλουθα. Στην Κύπρο η Εκκλησία ολοκληρώθηκε και επίσης χτίστηκε το μοναστήρι. Αυτά έγιναν με τις προσπάθειες του πρόξενου Καρμελίνη, πρόξενο αυτή τη φορά της Βενετίας. Και θα ήταν καλό να του γράψετε μαζί με άλλους που εσείς εγκρίνετε ευχαριστίες για το έργο και τις προσπάθειες του. Στην Κύπρο, του λέει, ξοδέψανε 2.000 γρόσα περίπου. Οπότε το 40 ολοκληρώθηκε και το μοναστήρι και το σχολείο κλπ. Και η Μονή πλέον καθίσταται ζωντανός πνευματικός χώρος για τους Κυπρίους Μαρονίτες και όχι μόνο. Ασταμάτητο το έργο, αλλά και οι παρορμητικές αποστολικές εξορμήσεις στα Μαρονίτικα χωριά και η επιστροφή πίσω στη Μονή. Ο αριθμός των μοναχών σύμφωνα με στατιστικά του τάγματος αυξήθηκε με την πάροδο του χρόνου και σταδιακά από 4 έγιναν 7, έγιναν 11, έγιναν 15. Προσευχή και έργο αποστολής, με μέσα περιχρά, με τα πόδια Ισραηλούδια και μουλάρια, με σκληρή δουλειά στο σχολείο, πνευματικές επισκέψεις, εφοδιασμένοι όχι μόνο πνευματικής φύσεως, αλλά και υλικής, παρέχοντας τα αναγκαία στους φτωχούς. Έτσι, με άλλη δύο αγάπη, αφοσίωση και προσφορά, η Μονή του προφητική κατέστη σταδιακά χώρος έλξης και σεβασμού, έγινε για τους Μαρονίτες, όπως γράφει και μια εγκυκλοπαίδεια Έλληνων Ορθόδοξη, ό,τι είναι η Παναγία του Χριστού για τους Ορθόδοξους συμπατριώτες τους. Το αποστολικό τους έργο συνοδεύτηκε από τον Παντοδύναμο Θεό και το 1776, μετά από 41 χρόνια αδιάκοπο αγώνα, ο αριθμός των Μαρονιτών στην Κύπρο είχε αυξηθεί από 150-200 άτομα σε 503 άτομα, σύμφωνα με το αρχείο του Πατριαρχείου. Ο αφανισμός λοιπόν έχει αποτραπεί και η διάσωση υπόσχεται αισιόδοξο αποτέλεσμα, ανωδική πορεία και σταθερότητα. Οπότε το 1770, όπως είπαμε στην αρχή, διαιρείται το δάρμα σε δύο και συνεχίζουν στην Κύπρο οι ντόπιοι Λιβανέζοι μοναχοί και ήταν πολύ υπερήφανοι οι Λιβανέζοι ντόπιοι οι μοναχοί που πήραν την Κύπρο, διότι όταν μοιράστηκε το δάρμα σε δύο, είχαν διανεμηθεί και τα μοναστήρια. Και το κάθε δάρμα να επιλέγει ένα μοναστήρι από εδώ, ένα μοναστήρι από εκεί, ένα μοναστήρι από εδώ, ένα μοναστήρι. Οι Λιβανέζοι
επέλεξαν την Κύπρο. Οι Χαλεπιανοί επέλεξαν ένα μοναστήρι που υπάρχει στην Ρώμη για τους Μαρονίτες. Και οι Λιβανέζοι με περηφάνεια έλεγαν και λέγουν μέχρι σήμερα. Εκείνοι πήραν τις πέτρες. Εμείς πήραμε ψυχές των ανθρώπων μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, έστω και αν είναι ανέκδοτο. Για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Να εκπληρώσουν την αποστολή τους και να εκτελέσουν το φιλανθρωπικό τους έργο. Οι μοναχοί καλλιέργησαν βουνοπλαγιές δίπλα από το μοναστήριο του Προφητηλία και ανεκμετάλλευτη γη. Έσπηραν σιτηρά, σισάμι και βαμβάκι. Δημιούργησαν λαχανόκηπο. Φύτεψαν οποροφόλα δέντρα και εκτρέφανε κότες, μέλισσες και ένα μεγάλο κομμάτι εγωπρόβατο. Με την πάροδο των χρόνων απέκτησαν και χωράφια που καλλιεργούσαν με 8 ζευγάρια αγελάδων. Το μοναστήρι είναι τεράστιο εργοτάξιο, όχι μόνο πνευματικό αλλά και υλικό. Κάτι που ανάγκασε τους μοναχούς να συνεργαστούν με τους λεγόμενους πομισάριδες. Και πόσοι Μαρονίτες ήταν πομισάριδες στο μοναστήρι του Προφητηλία. Να σημειωθεί επίσης ότι το ζωντανό παράδειγμα των Μαρονιτών μοναχών όθησε πολλούς νεαρούς Κυπρίους Μαρονίτες να απασπαστούν το μοναχικό βίο. Κατά τον 18ο αιώνα, παρακαλώ, μετράμε στο τάγμα 12 μοναχούς κυπριακής καταβολής. 12. Ενώ τον 20ο αιώνα μετράμε άλλους 11. Μεταξύ αυτών του 20ου αιώνα είναι και πολλούς που γνωστούν μας. Είναι ο αδελφός Μαρώνης ο Περπής, είναι ο Πάτερ Παύλος ο Μαλαχής, ο Πάτερ Πέτρος ο Πονής, ο Πάτερ Ιγνάτιος ο Μαλακωτής, ο Πάτερ Ανδρέας Φράγκος, ο Πάτερ Πέτρος Σκέντερ, ο Πάτερ Μισελ Βιολάρη και ο Πάτερ Παύλος Κούκη. Εν τω μεταξύ, λόγω διαδοχικών σεισμών στην Κύπρο, ιδίως ο σεισμός του 1481, που προκάλεσε την κατάβρευση ενός εκ των 2 καμπαναριών της Εκκλησίας του Προφητηλία και πολλά σπίτια του χωριού, καθώς ο σεισμός του 1753 με την κατάβρευση της Εκκλησίας του Αγίου Μάμα και πολλών άλλων κατοικιών, αλλά και λόγω της μεγάλης θανατηφόρος επιδημίας Πανόλης το 1760, ορισμένοι από τους κατοίκους του χωριού μετόχοι έχασαν τη ζωή τους και άλλοι άρχισαν να εγκαταλείπουν το χωριό, το οποίο κατά τον 19ο αιώνα άδειασε απελώς. Από τον θάνατο του Κυπρίου Μαρονίτη Επισκόπου λοιπόν, του Λουκά του Καρπασόνη το 1673, μέχρι την απελευθέρωση των Μαρονιτών της Κύπρου από ξένες δικαιοδοσίες των Λατίνων και των Ορθοδόξων και την πρώτη επίσκεψη του Επισκόπου Μαρονιτών Κύπρου Ιωσήφ Ζάζα το 1848. Δηλαδή, από τον καιρό που ήρθαν οι μοναχοί οι Μαρονίτες το 1735 μέχρι το 1848 που ήρθε ο πρώτος επίσκοπος στην Κύπρο επίσημα από 2-3 φορές αυτός. Πέρασαν 175 χρόνια. Ήταν σε αυτή την περίοδο που έδρασε κυριολεκτικά η Μονή Προφητηλία για να συντηρήσει την κοινότητα μέχρι την κανονικότητα με εκκλησιαστικές αρχές. Οι μοναχοί του Προφητηλία λοιπόν καθ' όλη αυτή την περίοδο συνέδραμαν ουσιαστικά ώστε η κοινότητα να διατηρηθεί ζωντανή και θα συνεχίσουν την αποστολή τους υπό τις οδηγίες και σε συνεργασία με τους διαδοχικούς Μαρονίτες επισκόπους της Κύπρου. Κατά το 19ο αιώνα και αρχές του 20ου αιώνα, αν και ο αριθμός των Μαρονιτών αυξάνεται, ωστόσο, την ίδια περίοδο χωριά Μαρονιτών εγκαταλείπονται, όπως το Φλούδι, το Μετόχι, το Μαρκή, Κλεπίνη, τη Θρέα, το Βουνό,
Σε μερικούς από αυτούς τους ιερούς που εγκαταλείπονται. Η εγκατάλειψη ήταν για διαφορετικούς λόγους. Ο μαρονίτικος πληθυσμός μειώθηκε κατά πολύ σε αυτά τα χωριά και οι ολιγοστοί εναπομείνοντες προτίμησαν σε μερικά χωριά να μετακινηθούν σε σταθερά μαρονίτικα χωριά. Δεν ήταν σε αυτή την περίοδο οι διωγμοί που τους ανάμεσαν αυτοί. Οι διωγμοί είχαν γίνει. Όσοι απέμειναν, απέμειναν. Αλλά το να είσαι 3-4 σε ένα χωριό είναι απειλή. Και στον Τροπακίτη και στην Καρπάσια και στον Αζώματο να τελούνται λειτουργίες κάθε μέρα. Και όλες η Θεία Λατρεία των Μαρονιτών να γίνει. Το ίδιο και στο Φλούδι. Στην Αγία Μαρίνα να γίνονται όλες οι τελετές και ενώ στο Φλούδι κάθε Κυριοδόξα. Αυτοί οι άνθρωποι είπαν να πάμε να εγκατασταθούμε κι εμείς αυτά τα χωριά. Οι αναπομείνοντες προτίμησαν να μετακινηθούν σε σταθερά μαρονίτικα χωριά, όπου και η Θεία Λατρεία γίνεται κανονικά. Αυτό συνέβη και στην Καμπύλη, το τελευταίο χωριό που εγκαταλείφθηκε. Ήταν το τελευταίο. Υπό τη διοίκηση των Βρετανών φτάσαμε προς το τέλος. Η κατάσταση των μαρονιτών της Κύπρου εναπομείναν τα 4 χρονιά, καθώς και η κατάσταση της μαρονιτικής μονής του προφήτη Ηλία σταθεροποιείται ευνοϊκά αυτή η κατάσταση και βελτιώνεται. Το 1881 ο πληθυσμός των μαρονιτών ανήλθε από 503 σε 830 άτομα. Το 1891 ανήλθε στα 1131. Το 1921 ανήλθε ο αριθμός των μαρονιτών στο 1350 άτομα. Βελτιώνοντα συνέχεια δηλαδή. Φτάσαμε μέχρι σήμερα σύμφωνα αυτά με τις απογραφές των Άγγλων. Όταν όμως κατά τον 19ο αιώνα το χωριό Μετόχη εγκαταλείφθηκε όπως και το χωριό Φλούδι δίπλα, καθώς εμείς λόγω ανάληψης ευθύνης της απηχιακής βρετανικής διοίκησης να οργανώσουν την πρωτοβάθμια εκπαίδευση στο νησί, την οποία ολοκλήρωσε τελικά το 1923, τότε το σχολείο της Μονής του Προφήτη Ηλία έκλεισε. Δεν υπήρχε πιο ενδιαφέρον από παιδιά μαρονιτών, αφού η απικιακή κυβέρνηση ξεκίνησε να δημιουργεί σχολεία στα χωριά. Μερικοί από εμάς θυμούνται, όπως και οι γυρεότεροι μας μαρονίτες, θυμούνταν και με συγκινήσει μεγάλη εξιστορούσαν με λαχτάρα και ευγνωμοσύνη αυτά που γνώριζαν για το μακραίο σωτήριο έργο των μοναχών, για την διάσωση και επιβίωση της μαρονιτικής κοινότητας της Κύπρου. Μιλούσαν με αισθαντικότητα για τις ετήσιες ευλαβικές παρακλήσεις των προφήτη Ηλία, προστάτη της Μονής και προστάτη των βροχών, σε καιρούς ανορθριών, στις οποίες συμμετείχαν πλήθη μαρονιτών από όλα τα χωριά και μέρη, και τα ίδια πλήθη να επιστρέφουν ξανά κάθε χρόνο στο μοναστήρι στις 19 και 20 Ιουλίου στη γιορτή του θαυματουργού προφήτη για τις τρέχουσες δοξολογίες στον Πανάγαθο Θεό και τις δέουσες ευχαριστίες στον Άγιο Θαυματουργό. Διαφέρουμε. Πιο νέο. Σύγχρονος. Το μοναστήρι του προφήτη Ηλία ως ένα ζωντανό και ουσιοδέστερο θρησκευτικό κύτταρο της μαρονιτικής κυπριακής ύπαρξης διοχέτευε γαλήνη και ειρήνη, αγάπη και αφοσίωση. Ιδίως όμως προξενούσε ευλαβικό δέος, μυσταγωγία, μυστικισμό και βαθιά αισθήματα θεία. Κατέστη το κατεξοχήν θρησκευτικό κέντρο των Μαρονιτών. Όχι μόνο για τους πιστούς, αλλά και για τους Μαρονίτες κληρικούς, οι οποίοι σύχναζαν σε αυτό και ιδιαίτερα για την ετήσια πνευματική τους περισυλλογή. Όλοι πήγαιναν για μια εβδομάδα στο μοναστήρι, από την Λευκοσία, από τον Κορμακέτη, από τον Ασώματο, από την Ελιπατού. Και εφόσον το κάθε έργο κρίνεται το αποτελέσματος, αγαπητοί μου, εγώ είμαι προσωπικά περίεργος
να συλλέξω ιστορίες από Μαρονίτες που χρονολογούνται 150 χρόνια πίσω και περισσότερο. Αφηγήσεις από γέροντες που έχουν πεθάνει εδώ και καιρό. Ήμουν ακόμα νεαρός. Από προσωπικές εμπειρίες των Μαρονίτων. Με τον ίδιο τον προφήτη Ηλία. Είτε για τις θαυματουργικές παρακλήσεις για προχές, είτε όταν τους εμφανίζεται ο ίδιος, να τους προτρέπει και να τους καθοδηγεί. Ο καθένας έλεγε τα δικά του. Είδα τον προφήτη Ηλία, μου φανερώθηκε ο προφήτης Ηλίας κλπ. Ο προφήτης Ηλίας κατέστη για τους Μαρονίτες της Κύπρου ένας Άγιος Πλήριος, του οποίου το όνομα κάθε Μαρονίτικη οικογένεια δεν δίστασε να δώσει σε ένα από τα παιδιά της. Δεν υπάρχει οικογένεια Μαρονιτών ούτε σε κανένα από τα παιδιά που να μην φέρει το όνομα Ηλίας. Ηλίας. Εσείς Ηλίας. Δεν είμαι Ηλίας. Τον Ηλία τζάμε. Με θαυμασμό και αγάπη. Οι Μαρονίτες να μιλούν για τους μοναχούς του προφήτη Ηλία. Για την εποχή εκείνη. Τόσο για τους απλούς αδελφούς που ήρθαν στην Κύπρο και δούλεψαν στο χώμα του προφήτη Ηλία. Όπως τον αδελφό Χάννα Ντρίγια και τον αδελφό Ιωσήφ Σαϊπέν. Αυτούς τους θυμούνταν οι παππούδες μας. Και μας έλεγαν πως δούλευαν αυτοί τους έλεγαν φτιάκους. Οι οποίοι είναι αδελφοί, απλοί μοναχοί, δεν ήταν ιερείς. Για τις υπεράνθρωπες αγροτικές τους ικανότητες, όσο και για τους ηγουμένους εκείνης της εποχής. Όμως ο πατήρ Κλήμης από τον Ταντορίν του Λιμάνου και ο πατήρ Παύλος ο Μαούβα από την Γούστα του Λιμάνου για την ανένδοτη αφοσιωμένη δημαντική του δραστηριότητα. Να πηγαίνει ο πατήρ Κλήμης από το μοναστήρι στο Φρούδι να εκτελεί τη Θεία Λειτουργία και με στοιχεία που έχουμε στο χέρι να τους τροφοδοτεί με βιβλία εκκλησιαστικά της Εκκλησιαστικής Επιτροπής και να τους λέει: αν κάποτε σταματήσετε να λειτουργείτε αυτή την Εκκλησία, τα βιβλία σας παρακαλώ να τα επιστρέψετε στο μοναστήρι. Λοιπόν, να θυμούνται επίσης με θερμή ζωντάνια τα όσα έζησαν στη Μονή κατά τον πρώτο και τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Και να λένε οι άνθρωποι, κανένας, μα κανένας δεν περνούσε από τη Μονή σε εκείνες τις μέρες της πείνας και της δυστυχίας και να μην τον κρατήσουν οι μοναχοί στο τραπέζι τους για φαγητό ή να μην τον φροντίσουν ή να τον προμηθεύσουν με τα αναγκαία. Εκτός από τους Μαρονίτες και άλλοι Κύπροι της γύρω περιοχής αναζητούσαν στην Μαρονίτικη Μονή καταφύγιο, συμπαράσταση και βοήθεια. Και κανένας δεν επέστρεψε με χέρια άδεια ή απαγοητευμένος, ούτε Μαρονίτης, ούτε Ελληνοορθόδοξος, ούτε Τουρκοκύπριος, καμιά φιλετική ή θρησκευτική ή ρατσιστική διάκριση. Αυτό είναι το πνεύμα των Μαρονικών μοναχών. Έτσι, εκ του αποτελέσματος, η Μονή Προφήτη Ηλία, μέσα από το έργο που επιτέλεσε, κατέστη χώρος θρυλικός. Τόσο λόγω του Αγίου Προστάτης, όσο λόγω της προσφοράς των μοναχών της, εδραιώθηκε στη συνείδηση και στο υποσυνείδη του κάθε Μαρονίτη. Τον τότε Μαρονίτη, το δεύτερο έγινε αναπόσπαστο μέρος της Κυπριακής Μαρονιτικής υποδομής και της ιστορίας των Κυπρίων Μαρονιτών τους τελευταίους 2,5 αιώνες, καθώς επίσης και της Μαρονιτικής κληρονομιάς του νησιού. Και εύλογα, επομένως, οι συνετοί και ευσυνείδητοι Μαρονίτες της Κύπρου θεωρούσαν και πιστεύω να θεωρούν ακόμα τη μονή τους αυτή να είναι για το πνεύμα φάρος, για την πίστη βράχος, στις καταιγίδες φρούριο και στις δοκιμασίες καταφύγιο. Εύλογα επίσης πίστευαν και νομίζω ότι πιστεύουν ακόμα ότι η σημερινή κοινότητά τους
την ύπαρξη και εκβίωση της οφείλει σε μεγάλο βαθμό στην ιστορική μονή του προφήτη Ηλία για τους μοναχούς της. Και εκεί πολύ. Δεν θα μιλήσουμε πολύ γι' αυτό. Το και εκεί πολύ την ζήσαμε και συνεχίζουμε να τη ζούμε. Οπότε δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Τα τραγικά γεγονότα του 1974 παραμένουν χαραγμένα στη μνήμη μας όλων. Εξακολουθούμε να υφιστάμεθα συνέπειες. Δεν θα επεκταθώ στο θέμα αυτό. Απλά να υπενθυμίσω ότι στις 20 Ιουνίου του Αττila πρώτου το μοναστήριο του προφήτη Ηλία κατακλείστηκε από έναν τρόπο κόσμο, αναζητώντας όπως συνήθως καταφύγιο και βοήθεια. Ενώ στις 14 Αυγούστου του Αττila 2 το μοναστήρι καθώς και το γειτονικό χωριό της Αγίας Μαρίνας βομβαρδίστηκαν ανελαίητα από την τουρκική πολεμική αεροπορία. Το πάνω μοναστήρι βλήθηκε άμεσα. Μέρος αυτού κατέρευσε και ολόκληρο το κτίριο τυλίχθηκε στις φλόγες. Το κάτω μοναστήρι είπε στις σοβαρές ζημιές λόγω της συνεχούς δράσης μαχητικών αεροσκαφών και εκρήξεων στην περιοχή. Και το 1975 τουρκοκύπριοι βοσκοί εισέβαλαν σε αυτό με το τρέμοντα το ιερό την εκκλησία, όπως και το μοναστήρι σε στάφλο οπαδίων. Μάπες οι προσπάθειες για την αναστήλωση και διάσωση. Το μοναστήρι διέσωσε τους Μαρονίτες. Δεν μπόρεσε όμως κανένας να διασώσει το μοναστήρι. Αγαπητοί μου, κάνω όσο μπορώ πιο γρήγορα για να μην σας κουράσω. Μεγάλη απογοήτευση προκύπτει αναφορικά με τις προσπάθειές μας που έχουν καταβληθεί, ιδίως από το άνοιγμα των οδοφλεγμάτων 23 Απριλίου του 2003 μέχρι σήμερα για την αναστήλωση και διάσωση της ιστορικής μας μαρονίτικης μονής του προφήτη Ηλία. Οι κυριότερες από αυτές τις φάσεις δεν είναι όλες. Το 1991 ήδη επισκεφθήκαμε τον τουρκοκύπριο ηγέτη λαού Φθονιτάς και τον συναντήσαμε και του είπαμε ότι θέλουμε να επιστρέψουμε στο μοναστήρι. Άρνηση σκέπτη. Και πριν να έχουμε ξεκινήσει την ανέγερση του μετοχείου στο Μπουτσάτι και το ονομάσαμε πάντα μετόχη, διότι η μονή, η μάνα μονή είναι στα κατεχόμενα. Το μετόχη, ένα μοναστήρι, δικαιούται να έχει 1, 2, 3, 4 όσα θέλει μετόχια. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το 2003 λοιπόν, οι βοσκοί όταν άνοιξαν τα οδοφράγματα, εγκατέλειψαν την εκκλησία της μονής, παραμένοντας με τα ζώα τους εντός του κάτω μοναστηριού. Καθαρίσανε τον ναό από τα περιπτώματα των ζώων που ήταν περίπου 120 εκατοστά ύψους μέσα στην εκκλησία. Το 2005 έκανα μια επίγουσα επέμβαση για τη στερέωση του καμπαναριού. Ένας από τους 4 πυλώνες του καμπαναριού είχε πέσει και ήταν κίνδυνος να πέσει όλο το καμπαναριό. Χωρίς να διεκδικήσει τίποτε, πήραμε ένα χτίστη και πήγαμε εκεί και έγινε μια επίγουσα επέμβαση, στερέωση του καμπαναριού, στράγγιση ρογμών και εργασίες βαψίματος, ιδίως εντός της εκκλησίας. 2006. Υποβολή επίσημου αιτήματος με λεπτομερή μελέτη προς την UNDP για αναστήλωση της μονής και το αίτημα εγκρίθηκε από την UNDP εν καιρό που ήταν διευθυντής της UNDP ο Άντρου Ράσελ, ο Καναδός. Το 2006 ξαναζωντάνεμα της ετήσιας εορτής του προφήτη Ηλία στο μοναστήρι. Ξεκινήσαμε από το 2006
να κάνουμε και την εορτή του προφήτη Ηλία στο μοναστήρι, για να ξαναζήσουμε λίγο. Το 2007, αρνητικές, εχθρικές παρεμβάσεις προς την UNDP σχετικά με την έγκριση του αιτήματος της Μονής. Και το θέμα τοποθετήθηκε στην κατάψυξη. Είχε αλλάξει ο διευθυντής, ο Άντρου Ράσελ, και είχε αναλάβει ο Ζάκος Σιλιγκέ, οπότε σταμάτησε η ιστορία. Με επεμβάσεις δυστυχώς, όπως και πριν, με τον Πατριάρχη προς το μοναστήριο του Χρήστου του Ηλία και τώρα από Μαρονίκη προς την Ηλία. 2007, διαβαστηρία της Μονής στον ειδικό αντιπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, του Μάικλ Μόλερ, για την αναστολή της εκτέλεσης της θετικής απόφασης. 2007 επίσης, αναζήτηση βοήθειας από τον επικεφαλής της USAID, τον Thomas Daly, από την Αμερικάνικη Πρεσβεία, για παρέμβαση να ξεκλειδωθεί η άρνηση της UNDP. Το 2007, επίσκεψη στον μουφτή Αχμέτ Νολούερ για το θέμα της Μονής. 2008, απόφαση από τον Μάικλ Μόλερ στο γραφείο του, παρουσία και του Σιλιέ, του διευθυντή της UNDP, και του είπε ότι ήταν λάθος της UNDP που δεν προχώρησε στην υλοποίηση της πρώτης απόφασης. Ζήτησε από τον Σιλιέ να διαθέσει τα εναπομείναντα χρήματα του Ταμείου για εργασίες συντήρησης στην Μονή Προφήτη Ηλία, αλλά υπήρχαν δυστυχώς μόνο $30,000. Το 2009, η UNDP ανάθεσε τα έργα συντήρησης στο 7 τον Οκτώβριο. Το 2009 το 7, με τα ολιγοστά χρήματα, ανοίγει νέες μάντρες για τους βοσκούς σε χωράφια της Μονής, ώστε να εγκαταλείψουν το κτίριο. Αντικατέστησαν τα κλεμμένα μάρμαρα, η δουλειά που έκανα δηλαδή, αντικατέστησαν τα κλεμμένα μάρμαρα της Εκκλησίας με νέα, έγιναν κάποιες επισκευές και βάφτηκαν οι τείχοι του ναού, κάλυψαν με χώματα τα περιπτώματα των ζώων μέσα στο μοναστήρι και τοποθέτησαν ένα φράξιμο με τέλη. Και είναι προφανές ότι με τέτοιες εργασίες το μοναστήρι δεν διασώζεται. Γι' αυτό το 2010, και αφού είχε ιδρυθεί η Δικοινοτική Επιτροπή, δηλαδή την κληρονομιά, για τον λόγο αυτό, ο αγώνας θα συνεχιστεί λοιπόν με έτοιμο στην Δικοινοτική Επιτροπή, με συμπρόεδρο τον Τάκη Χατζηδημητρίου, με επιστολή μας το 2010. Επίσης, επιστολή και επίσκεψη στην υπεύθυνη UNDP, την Τιτσιάνα Τζενάρου, και επίσκεψη και υπότιμα ειδικό αντιπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα του Αλεξάνδρου Ντάουνερ. Όλα αυτά λοιπόν, από το 2013 μέχρι το 2016, εγώ δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, διότι δεν ήμουν ηγούμενος για 3 χρόνια. Οι κανονισμοί του Τάγματος λένε 9 συνεχή χρόνια, μετά ο ηγούμενος πρέπει να σταματήσει 3 χρόνια. Επανήλθα το 2018. Επίσκεψη και υπόμνημα στον Τουρκοκύπριο τότε Υπουργός Σελτάρ Νταντάς. Τίποτα. 2018. Επίσκεψη του Γενικού Ηγουμένου, του Ηγουμένου της Μονής, εγώ προσωπικά, και μια μεγάλη ομάδα στον κύριο Μουσταφά Κιτζή, για το θέμα της Μονής. Και το 2019 μέχρι σήμερα είχε αναλάβει ο εκπρόσωπος του Βουλίου, ο κύριος Γιαννάκης Μούσα, να εμπλακεί σε αυτό το θέμα με άλλους παράγοντες μαρονιτών και τα αποτέλεσματα όλοι τα γνωρίζουμε. Υπάρχει άρνηση με την μόνη δικαιολογία ότι είναι στρατιωτική ζώνη, τη στιγμή που δεν υπάρχουν ούτε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, ούτε στρατός, ούτε τίποτα. Επίλογος. Τελειώνω. Εκούρασες δηλαδή. Απολογούμε. Είναι κουραστικό. Μάθαμε πολλά. Τέλειωνε η ρεπόφκανε. Αγαπητοί μου, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε
Τι θα είχε απογίνει η μαρονιτική κοινότητα της Κύπρου των 150 με 200 ατόμων αν δεν είχε πραγματοποιηθεί έστω και την εστάτη η επίγουσα αποστολή των μαρονιτών μοναχών και η ίδρυση της Μονής του Προφήτη. Ποιος ξέρει τι θα γίνει, αν δεν έχουμε όπως πήγαινε. Θα τα έλεγε. Ωστόσο, τα γεγονότα μας επιτρέπουν να συμπεράνουμε ότι η συμβολή του ιστορικού μοναστηριού του προφήτη Ηλία στην διάσωση και επιβίωση των μαρονιτών της Κύπρου και των μοναχών ήταν μια θεϊκή ευλογία, ουσιαστική και καθοριστική. Οι μαρονίτες μοναχοί εξάλλου, απαλλαγμένοι από κάθε εγκόσμιο δεσμό, προσιλωμένοι στην προσευχή και ακολουθώντας πιστά τον Θείο Διδάσκαλο, επιδόθηκαν χωρίς δισταγμό στην αγάπη. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερη αγάπη από το να θυσιάζεται κανείς για εκείνους που αγαπάει. Το Ευαγγέλιο του Ιωάννου 15. Είναι προφανές ότι οι μαρονίτες μοναχοί δεν ήρθαν στην Κύπρο για οικονομικό όφελος. Αντίθετα, και επειδή οι μαρονίτες θυμίζουν φτωχοί, είπε ο Γενικός Ηγούμενος του Χριστολογικού, δώσαμε στους μοναχούς μας φιλοδόρημα από το ταμείο του φτωχού μας τάγκου 60 γκρόσια. Και για την επιδιόρθωση της Εκκλησίας και ανοίγωση της Μονής δεν μάζεψε χρήματα από κανένα. Και τα λέει, στην Κύπρο ξοδέψαμε 2.000 γκρόσια. Δούλευαν οι μοναχοί με τα χέρια. Δούλευαν με τα χέρια και κτίστες και πελεκάδι ήταν και γεωργοί ήταν, από όλα έκαναν. Επίσης οι μαρονίτες μοναχοί, κατά κανόνα, δεν ζητιανεύουν, ούτε περιμένουν να τους προσφερθούν τα πρωτοζήν. Όχι, εργάζονται, παράγουν και μοιράζονται τα αγαθά με όσους έχουν. Αναφορικά με το έργο διάσωσης του εξαθλιωμένου μαρονιτικού βιβλίου της Κύπρου, τίποτα δεν ήταν δεδομένο, τίποτα δεν ήταν αυτονόητο. Υπέροχο και δύσβατο το εγχείρημα και υπό αρνητικές μάλιστα συνθήκες και εχθρικές απαιτούσε την ανάλογη αγάπη και θυσία. Και έρχοντας αδιαλείπτος το βλέμμα τους στον θυσιασμένο, εσταυρωμένο σωτήρα, οι μοναχοί του τάγματος ήταν και είναι πεπισμένοι ότι για κάθε σωστικό έργο κάποιος ή κάποιοι οθούνται από την ανιδιοτελή αγάπη θα πρέπει να καταβάλουν θυσίες ή ακόμα και να θυσιαστούν. Αν δεν υπάρχει θυσία, δεν υπάρχει. Έτσι το δεις. Εδώ είμαστε. Έτσι ήταν, έτσι είναι. Ένα κτίριο μνημείο που ενσαρκώνει μια ζωντανή μαρτύρια της ιστορίας των μαρονιτών της Κύπρου. Ένας φορέας μνήμης που συνδέει το παρόν με το παρελθόν μας. Ένας χώρος ιερός από τον οποίο ανάφλιζαν οι νοδίες και θυμίαμα και στον οποίο προσέτρεχαν σύσσωμοι οι πρόγονοι μας για δέηση, για παράκλαση, για παράκληση και για τόνωση. Η μονή του προφήτη Ηλία, για πέραν των 2 αιώνων, παρήχε ανιδιοτελή αγάπη και προσφορά και ναι, η συμβολή της στην διάσωση και επιβίωση των μαρονιτών της Κύπρου όχι μόνο υπήρξε ουσιαστική, γενναιόδορη και αποτελεσματική, αλλά και με σθένος, πεποίθηση και τόλμη ενάντια σε όλα τα εμπόδια, λειτουργούσε ως κοινός χώρος συναπαντήματος για όλους τους ανεξαιρέτως τους μαρονίτες, ενσταλάζοντάς τους το αίσθημα του ανήκει. Για χρόνια πολλά και υπό τις σκληρές συνθήκες έδωσε τον αγώνα εντελώς μόνη, ενώ συνέχισε να υπηρετεί με πιστότητα αφότου αποκαταστάθηκε η ομαλότητα
και η εκκλησιαστική τάξη. Μου φαίνεται ορθό, αγαπητοί μου και δίκαιο, η μονή μας αυτή να θεωρείται ως το παράδειγμα μαρονιτικό μνημείο, σύμβολο συλλογικής μνήμης και υπερηφάνειας της μαρονιτικής κοινότητας της Κύπρου. Ευχαριστώ. Ξέρετε, η διάλεξη, θα έλεγα ιστορική, αγαπητέ Πανασοβιότατε Αβάγαστη, ξαναζωντάνεψε στην ιστορία των Μαρονιτών. Μάθαμε νέα στοιχεία για την Μονή, όχι μόνο για την Μονή του Προφήτηρη, αλλά και για την ιστορία των Μαρονιτών. Αν έχεις ακόμη λίγη υπομονή και έχει ένας καμία ερώτηση, Μία ερώτηση. Ο πατέρας πιστεύει ότι μια ζωή είναι αρκετή για να κάνει και το έργο της αναστήλωσης του μοναστηριού. Τι πιστεύει, πατέρα, ότι θα γίνει ή δεν θα γίνει η αναστήλωση του μοναστηριού? Θα μπορέσουμε ή δεν θα μπορέσουμε? Είναι αργά ή παίζεται 50-50? Τι απομένει από το μοναστήρι? Όπως βλέπετε, το μόνο που μένει μέχρι τώρα είναι η Εκκλησία. Θα χρειαστεί πάρα πολύ, αν θα μας επιτραπεί τελικά, διότι εξαρτάται και από την πολιτική της άλλης πλευράς. Εάν η πολιτική της άλλης πλευράς είναι η εξόρτωση, σημαίνει θα συνεχίσουν υπό τον ίδιο του ρυθμό μέχρι εξόρτωση. Εάν θα επιτραπεί, τότε είναι θέμα εκατομμυρίων για να επανέλθει το μοναστήριο όπως είναι. Μπορεί να επανέλθει. Έχω περιγράψει λεπτομερώς πώς ήταν το μοναστήριο. Το έζησα το μοναστήριο από το 1957. Ήμουν ένα χρόνο εκεί. Το κάτω μοναστήρι εγκαταλείφθηκε το 1945, αλλά όλα τα δωμάτια είχαν τα κλειδιά και τις πόρτες μου. Και μετατράπηκαν όλα τα κελιά των μοναχών κάτω, μετατράπηκαν σε αποθήκες για χαρτούμι, για αναράδες, για σιτηρά, για τέτοια. Οπότε, εγώ ο ίδιος κατέβηκα στο μοναστήρι κάτω για να φέρω χαρτούμια στο πάνω μοναστήρι από ένα από τα δωμάτια. Ρώτησα τους προηγούμενους γέροντες πώς ήταν ακριβώς το μοναστήρι κάτω. Και έχω λεπτομέρεια και το έχω βάλει με το Photoshop. Το έχω κάνει τελικά όπως ήταν ακριβώς. Δηλαδή από πού μπαίνεις και πού βγαίνεις και από πού οδηγείς. Το θέμα χρειάζεται πολύ χρήμα για να γίνει όλα. Αν θα γίνει. Δεν ξέρω αν είναι στον καιρό που απομαζώ από εγώ πίσω. Πάντως θα αφήσω αυτά. Μακάρι να σωθούν τα χωριά μας, ο Ασώματος, η Αγία Μαρίνα και το μοναστήρι θα το έβαλα σε τρίτη σειρά. Όχι, να βάλουμε πρώτο μοναστήρι. Είναι ένα μόνο του έναν Πρώτα το μοναστήρι. μοναστήρι και στράτα. ερώτηση. Πατέρα, έχω μια μικρή ερώτηση. Αυτές το τηλεόραση στο μικρόφωνο. Κάμετε πριν να ξεκινήσει. Καβί, θέλει να ρωτήσει κάτι. Ας τα πήγαινε εγώ. Να ρωτήσω Έχω κάνει να δούμε εμάς. Σε την ιστορία του Μακαρίου. Πώς είναι πολύ πια μελούλη. Εκ μέρους του Συνδέσμου Μαρονιτών Επιστημόνων, Πανασοβιότατε Αβάγαστη, θέλουμε να σας προσφέρουμε αυτή την πλανέτα που θα είναι για μας η μνήμη για την εξαίρετη διάλεξη που μας κάνετε. Η φωτογραφία του Πάνου Μοναστηρίου
Θερμά συγχαρητήρια και ευχές στον παροσυλλότατο Ναυάγιο Σύμ Γάμμα Ανακτοθήκη Μιχαηλίδη, τόσο για τη συμπλήρωση 50 χρόνων ιεροσύνης, όσο και για τον διορισμό του ως Γενικός Βικάριος της Αρχιεπισκοπής Περιφέρειας Μαρονιτών Κύπρου. Ήρθε ο καιρός, ο Κύριος, να σας δίνει καλή υγεία και δύναμη για να συνεχίσετε με σοφία το πνευματικό και φιλανθρωπικό σας έργο από τη νέα σας θέση. Σύνδεσμο Μαρονιτών Επιστημόνων Κύπρου, 4 Μαρτίου 2026. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια.